Έρχομαι! Μην ξανακατεύει. Ανοίξτε το παλιό. Από πότε προσυγχρύνουν τις πόρτες του? Την κύρωσε η Φλόρα βγαίνοντας. Σαν περίεργο μας τα λες. Η φλέκα σου κλειδώνει απ' έξω και εγώ βρίσκω την πόρτα παρουμένη από μέσα. Μπορεί πάρα να άπησε μόνη της. Αν έπεφτε μόνη της, δεν θα άρχισε το γάντζο. Τότε θα άρχισα εγώ. Πού να το καταλάβω. Μα γιατί να κλείσεις. Δεν έχεις λόγο να φοβάσαι τους κλέφτες. Μήπως και σκάλωσες καμιά βρωμιά. Φτάνει, πατέρα. Έκλεισα, δεν έκλεισα δική μου δουλειά. Σταμάτα πια. Πού ήσουν, άστε. Στο ψάρι μέσα στο κυνήγι. Και στα δυο. Έκανες τίποτα. Κάτι έγινε. Στο δάσο σκότωσα ένα λαγό που σύνταγε σόν και καλά να γίνει στη βάδο. Και στο ποτάμι ψάρεψα αυτή την πέστροφα που ήθελε να τη φάω βραστή. Με λίγη γαλέτα και κρασάκι θα την τυλώσουν μαζί με τη γριά μου. Τι λες κι εσύ, που το κόρφος της Μιλωνούς δεν είναι έτσι τρυφερός? Καλώς είναι. Καλώς είναι. Από πότε τσιγκουνεύεσαι τα λόγια? Και τι κυτρίνησες, μήπως είσαι άρρωστος? Δεν έχω τίποτα. Μπορεί από τη ζέστη. Να σου βάλω λίγο νερό ακόμα. Γιατί είπες ακόμα, αφού είναι το πρώτο που κερνάς. Νόμιζα πως... Τι κοιτάς έτσι? Το στιγμό σου. Δεν είναι κανονικός? Αν το πετσί σου ήταν τούμπανο, θα είχες ξυπνήσει τους πεθαμένους. Δεν πήγες στο παιδί? Πήγα. Και πώς ήρθες τόσο γρήγορα? Έκανα ό,τι είχα να κάνω. Και πότε σκάλεσες τη δουλειά, Στον πηγεμό ή στον ερχομό? Πατέρα, γλιστρίδα έφαγε σήμερα. Και εσύ πια σαμίλει το νερό? Εγώ μπορεί να έχω κάπου το νου μου. Μπορεί. Πατέρα. Άντε, Γιώργα. Πες το μια κι όξο, τι έγινε σήμερα. Πατέρα. Θάρρος, παιδί μου, μια κι όξο. Πατέρα, από σήμερα το πρωί στις 10, δεν ξέρω αν πρέπει να χορεύω από τη χαρά μου ή να κρεμαστώ από την απελπισία. Ο Θεός φυλάξει, μίλα λοιπόν, τι έγινε. Σηκώθηκα όπως πάντα με την αυγή και ξεκίνησα για να κλαδέψω τα κλίματα. Ήταν κοντά 5 η ώρα. Για τώρα μας πανηγύρισε, θα με τρελάνεις. Τι έρχεσαι από τις 5. Στις 10 τι έγινε, στις 10. Στις 10. Ναι. Την ώρα ακριβώς που το ρολόι της εκκλησίας σήμερα 10, η αξίνα μου σκόνταψε σε κάτι σκυρό. Λέω με το νου μου. Πέτρα θα είναι. Δίνω άλλη μια με την αξίνα και βλέπω κάτι να λάμπει. Λέω με το νου μου. Για αλήθεια. Κοιτάζω καλά, σκύβω, τραβάω τα χώματα, ξανακοιτάω καλύτερα και τι βλέπω. Θεέ και Κύριε, είπα πως ονειρεύομαι. Δεν ήταν δυνατόν κι όμως ήταν. Βρήκα, πατέρα, βρήκα. Έστω και με έσχασες. Ένα θησαυρό, ένα κουτί σκαλιστό γεμάτο χρυσαφικά και πετράδια. Ω, ας είναι ευλογημένος ο Αϊφανούρης. Και γι' αυτό είχες να κρεμαστείς. Όχι, στην αρχή όχι. Την πρώτη στιγμή είπα πως θα αποκτούσα ό,τι ήθελα. Ένα καινούριο σπιτάκι κοντά στο ποτάμι, μερικά στρέμματα ελιές και ένα άσπρο άλογα με κόκκινα χάμουρα για να πηγαίνω στο πανηγύρι του Αγίου. Μα τα τρελά αυτά όνειρα γύρισαν γρήγορα σε μαύρες ιδέες. Σωστά. Τα λεφτά δεν κρύβονται όπως δεν κρύβεται και ο έρωτας σε μάτι κοπελιάς. Αυτά λέω κι εγώ. Αν το πράγμα έμενε ανάμεσά μας, δεν θα τα φόβος. Αλλά τι θα γίνω σαν το μάτι με άδει. Πώς θα το μάθω, σε είδε κανένα μάτι? Όχι. Τότε. Δεν ζω μονάχος. Έχω μια γυναίκα που η γλώσσα της είναι πιο μακριά και από τη μακριά Σαρακοστή. Αν το μάθει, το έμαθε αμέσως όλο το χωριό. Αυτή η φορά θα κρατηθεί. Πες της πως είναι ζήτημα ζωής και θανάτου. Αυτά τα ακούει η Βερσέ. Τα μυστικά το στόμα της είναι σαν το νερό με στο καλάδι. Παρακάλω την γονατιστός. Εκεί θα γελάει. Ράψε στα χείλια. Θα το φανερώσει με νοήματα. Δίρτινα. Και βάζει κάτω στη δύναμη. Τότε που δεν μπορείς να κάνεις καλά τη γυναίκα σου, δεν μένει παρά να της το κρύψεις. Και η μύτη της. Ποια μύτη? Πρεμυρίζεται το κάθε τι από μακριά. Θυμάσαι τι έγινε με τη Φουρναρού.
Το κατάλαβα, πρέπει να περάσει το κατόφλι της, το κατόφλι μας. Θάψε το θησαύρο στο κατόφλι. Τα μάτια της τρυπάνε τείχους. Βγάλε τη στά! Βλέπει και χωρίς μάτια. Εδώ το σκότωσε, τι κάτσε καλή. Είναι από σε του βρυκολακιάζουν. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος, πατέρα, από κοιλί και το σακούλι. Θα κρεμαστώ. Τι κάνεις έτσι, ρε παιδί. Πάρε το χειρότερο. Ας πούμε πως η γυναίκα στο μαθαίνει και το κάνει βούκινο στο χωριό. Εσύ τι έχεις να φοβηθείς. Τι έχω να φοβηθώ. Πατέρα, γέρασες, αλλά μυαλό δεν έβαλες. Πρώτα απ' όλα, σαν απλός κολίγας που είμαι, ο ιδιοκτήτης θα μου ανοίξει δίκη. Οι γειτόνοι ψάχνοντας για άλλους θησαυρούς, θα σκάβουν τη νύχτα το χωράφι μου και θα καλά τα γεννήματα. Οι φίλοι μου θα ζητάνε δανεικά, οι δανειστές θα ζητάνε τα χρωστούμενα, οι έμποροι δεν θα με πληρώνουν. Χωρίς να λογαριάσω τον συμβολιογράφο, τον υποθηκοφύλακα, φόρ για το θησαυρό, φόρ για το χωράφι, που άφησε την αξία του, η δίκη δεν θα παίρνει τέλος. Οι δικηγόροι θα μπαίνουν, οι μάρτυρες θα βγαίνουν, οι μάρτυρες θα μπαίνουν, οι κλειδίδες θα βγαίνουν. Αγάλια, αγάλια γίνεται η αγόρι να μπαίνει. Σαν θα κερδίσεις τη δίκη. Και αν την κερδίσω, ποιο το όφελος. Θα μου τα φάει η διανομή. Θα μισά στον ιδιοκτήτη, το 1 τρίτο στην εφορία, το 1 πέμπτο στον άρχοντα, το 1 δέκατο στο μοναστήρι. Βγάλε τα κεράματα και τα ρεγάλα. Αυτό που θα μείνει, αν μείνει, θα είναι ίσα ίσα για τα έξοδα. Και όλα τούτα χωρίς να λογαριάσω πως μπορώ να πάθω και χειρότερα. Τι το χειρότερο από αυτά. Μπορεί να μην βρουν αρκετό θησαυρό και να με κατηγορήσουν για παράνομη απόκρυψη. Νέα δίκη. Στο κακοργονικείο αυτή τη φορά. Αν ομολογήσω που κατάσχουν όλα τα φτωχά μου υπάρχοντα. Αν δεν ομολογήσω, θα με βάλουν στα μαρτύρια. Μπορεί να πάθω και άλλα χειρότερα. Οι αρχαιολόγοι θα πούν πως ο θησαυρός προέρχεται από τους Τούρκους ή τους Εβραίους ή τους Ιδωλολάτρες. Η Εκκλησία θα με αφορήσει. Ο δικηγόρος θα πληρωθεί για να με βγάλει αυτό, ο εισαγγελέας θα πληρωθεί για να μην με βγάλει ένοχο, ο Μητροπολίτης θα πληρωθεί για να μην δει τίποτα. Και αν έχω την τύχη να γλιτώσω την τιμή μου και το τομάρι μου, πάει να το χρεωθώ στο λαιμό και να ξεπληρώσω τούτο το θησαυρό. Φτάνει παραπομάρε. Μα το Θεό το λέω και δυνεύω. Κάποιος είναι μέσα. Ποιος είναι. Δεν είμαστε εδώ. Λείπουμε. Ε, Γιάννη. Δεν είμαι εγώ. Δεν ξέρω τίποτα. Άρα, τίποτα. Είπα, ηρεμία. Με συγχωρήστε. Παρακαλώ, πατέρα. Σε ευχαριστώ. Εγώ έχω να σε συμβουλέψω ένα πράγμα. Πάρε αμέσως το καταραμένο θησαυρό και θάψω βαθιά εκεί που τον βρήκες και μην ξαναμιλήσεις σε κανένα για αυτή τη ιστορία. Εγώ να παρηθώ το θησαυρό μου. Καλύτερα έχω να μου βγάλουν τα νύχια με πυρωμένες τσιμπίδες. Πρέπει να βρούμε μια λύση πριν γυρίσει η γυναίκα μου. Γρήγορα, γρήγορα, γιατί έφτασε κιόλας. Ναι, αναστάτες τόσο πολύ που δεν μπορώ και να σκεφτώ τίποτα. Μια ιδέα, πατέρα. Δίνω 100 χρυσά τάλιρα για μια καλή ιδέα. Σκέψε, ξεπέρασε τα μόνο σου. Εγώ δεν ανακατεύομαι. Τα λίγα χρόνια που μου μένουν, ας τα ζήσω όπως να είναι. Κι αν με στο φτωχικό μου ξεπέφτει πότε πότε ένας λαγός ή μια πέστροφα, είμαι ευχαριστημένος. Ένας λαγός, μια πέστροφα, ένας λαγός, πέστροφα, λαγός. Ευχαριστώ, πατέρα, θα έχεις 100 τάλιρα που σου ταξά. Τι θες να πεις. Σωθήκαμε, γρήγορα, βοήθαμε να τους αλλάξω θέση. Ο λαγός το δείχτη, η πέστροφα στο σάκο, γρήγορα. Τρελάθηκες! Τα έχω 400! Άσε με και θα την κανονίσω μόνος μου! Το άντρα μου τα μαγαζιά είναι ανοιχτά απόψε! Γέρασες, άντρα μου, γέρασες! Δεν λες να σηκωθείς απ' το σκαμνί. Βέβαια, δεν γίνεται κι αλλιώς. Είναι ένα μισθόχι μοίρα σου να ζήσεις ακαμάτης. Αχ, αν το καιρό που ζούσε η μάνα μου, άκουγα τα λόγια της. Παράταγα τις παιδινιές μου, τώρα δεν θα ξενόπλαινα. Τι εσόρουχα, τι μίξες. Νάτα,
Να τα, έχουμε και τα σόβρακα του Βαρπαμανόλη. Και κλαίγεται από το πρωί ίσα με το βράδυ. Πότε ότι δεν του γέννησε η αγελάδα του. Πότε απέβαλε η αγελάδα. Η γυναίκα του έκανε δίδυμα. Από το σπίτι των 7 αδερφάδων δεν πήρα σήμερα ούτε ένα μαντιλάκι. Σου μιλάω, άντρα! Δεν ξεστομίζεις λέξη. Φαίνεται δε μας καταδέχεται η εξοχότητά σου. Μη με σκοτήσεις αυτή την ώρα. Έχω πολύ πιο σπουδαία πράγματα να σκεφτώ τώρα. Ωραία! Σκέψου, ψυχούλα μου, σκέψου. Και προπαντός, σκέψου καθιστός. Η Μαριέτα, η αρεβωνιαστικιά του ταβερνιάρη, ήταν η πυρέτρια της μάνας μου. Φοράει στο κεφάλι της μαντήλι με δαντέλα. Κερασμία του ταβερνιάρη, άρχισε τις σπουδές της στη Λάτζα. Ορίζει τώρα 10 στρέμματα μποστάνι. Και εγώ που γεννήθηκα κυρά, ξενοπλένω τώρα. Τι καλό βλέπω που ζω. Αλλά γιατί να παραπονιέμαι, τα άθελα και τα άπαθα. 4 πρίγκιπες με ζήτησαν και εγώ την έπαθα με το φτωχό και να πως μανταμίνη. Κοιμάται όλη η μέρα του Θεού και κοιμάται όλη η νύχτα του Θεού. Τι γκρινιάζει βρε γυναίκα και μάλιστα με τέτοια μέρα. Αν ήξερες αυτό που μου είπε σήμερα το πρωί, θα έπαθες τη γλώσσα σου αμπάρα και θα άγγιζε το στόμα σου μια πύχη. Συνέβη τίποτα σε σένα? Καλλιόργα, παρά ποτέ. Και τι ήταν αυτό, αν επιτρέπετε να μάθουμε? Δεν σκεφτόμαι να σου το πω, μα είναι πολύ βαρύ η συνείδησή μου. Αυτό είναι απ' τα άγραφα. Πρώτη φορά που έχεις κάτι να ξεστομίσεις και σκέφτεσαι να το φυλάξεις για τον εαυτό σου. Έλα, πανάθεμα, σε μίλα! Κλείσε τις πόρτες και τα παράθυρα. Αν κάποιος μας ακούει, χαθήκαμε! Το ζήτημα είναι σοβαρό? Σοβαρότατο! Νιώθω τα πόδια μου να τρέμουν μόνο που το σκέπτομαι! Μη με τρομάζεις, άντρα μου! Καμιά κακή συνάντηση, το μάντευα. Όχι! Καμιά κλεψιά! Κάτι το έλεγε μέσα μου. Ούτε αυτό! Κανένας θάνατος! Δεν θα μπορούσε να είναι άλλο πράγμα! Αχ, φτωχιά χείρα και φτωχά ορφανά! Και τι να πω για την έρημη τη μάνα. Ποια μάνα? Τη μάνα αυτού που πέθανε. Ποιος πέθανε? Μα δεν τον έχουνε σκοτώσει. Θα μ' αφήσεις επιτέλους να μιλήσω. Ούτε αίμα χύθηκε, ούτε θάνατος υπάρχει, ούτε κλεψιά έγινε. Αυτό που μου έλαχε ήταν ένα θαύμα, ή μάλλον τρία. Τρία θαύματα που είδα με τα ίδια μου τα μάτια. Θε μεγαλοδύναμε, με χοροϊδεύεις. Σορκίζομαι στην ψυχή που θα παραδώσω. Πιστεύεις τα θάματα, Φλόρα? Πιστεύω. Λοιπόν, σταυροκοπήσου 3 φορές και ετοιμάσου να ακούσεις ό,τι δεν φαντάζεσαι ποτέ σου. Στο Θεό σου, μη με βασανίζεις. Πες τα μια κι όξο. Ήρε, είσαι κι άκου. Σήμερα το πρωί σηκώθηκα τα χαράματα για να πάω στο αμπέλι. Καθώς ο δρόμος είναι μακρύς και με την ελπίδα πως θα μπορούσα να βρω τίποτα, παίρνω το δίχτυ για το ψάρεμα στον ώμο και το τουφέκι μου στον άλλο. Μόλις φτάνω στο ποτάμι, βλέπω μια σκιά να κουνιέται στο νερό. Ρίχνω μέσα το δίχτυ. Και τι νομίζεις πως τραβάω? Κατέστραφα. Ένα λαγό. Αδύνατο. Και εγώ είπα στην αρχή αδύνατο. Αλλά εξετάζω, προσέχω, ξαναεξετάζω και ξαναπροσέχω. Δεν υπάρχει λάθος. Ήταν λαγός. Μάνα του Θεού μεγαλοδύναμε. Μην είχες πει, Γιάννη. Ήμουνα πιο ξάστερος και απ' την αυγή. Συνεχίζω τον δρόμο μου, μπορεί να μπορώ να σκεφτώ πια. Φτάνοντας στο δάσος, βλέπω ένα πράγμα να τρέχει ανάμεσα στις φτέρες. Ξεκρεμάω τον τουφέκι, σημαδεύω, τραβάω και τι νομίζεις πως σκοτώνω? Έναν άλλο λαγό. Μια απέστροφα. Έμονες της κόλασης. Μια απέστροφα στο δάσος. Μήπως την είδες στον ύπνο σου? Μοιάζομαι υπνοβάτη. Δεν με βλέπεις που τρέμω σαν φυλαράκι δέντρου? Μα τότε Γιάννη, τότε αυτό είναι θεϊκό σημάδι. Αυτό σκέπτηκα κι εγώ και είπα μέσα μου. Ήμαρτο Κύριε, ότι επέτυχες τη χείρα σου επί την κεφαλή μου. Γονατίζω ψέλνοντας το δόξο ενυψίστης. Σκύβω να φυγίζω τη γη,
όταν την ίδια στιγμή μπροστά στα μάτια μου διακρίνω ένα πράγμα να στράφει. Μια πυρήνη ρομφαία. Ένα θησαυρό φλόρα. Ένα σκαλιστό κουτί γεμάτο χρυσαφικά και πολύτιμα πετράδια. Όχι, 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 όχι. Για το λαγό καλά. Για την πέστροφα, έστω. Αλλά ένα θησαυρό θέλει να με κάνει να σοριαστώ. Αλήθεια, δεν με κοροϊδεύει. Θέλει αποδείξει από τη στεδωμά. Κοίτα του το δείχτη, τι βλέπει μέσα. Να στραβωθώ αν αυτός δεν είναι λαγός. Κοίτα τώρα αυτό το σάκο, τι βλέπεις μέσα. Να πεθάνω αν δεν είναι πέστροφα. Κι αυτό, μήπως είναι οράματα μεθυσμένου. Χρυσάφι, βραχιόλια, καδένες, αχ Γιάννη μου, θα τρελαθώ τη χαρά μου Γιάννη μου. Χριστέ μου, λατρευτέ μου αντρούλη μου. Πάντα έλεγα πως αυτό το κόσμο ούτε στον άλλο βρίσκεται καλύτερος από τον ανθρωπό μου. Ψυχραιμία, Φλόρα, ψυχραιμία. Και μίλα πιο σιγά. Ορκίσου μου σε ό,τι έχει πιο ακριβό, πως ό,τι κι αν συμβεί, καλή δεν θα μάθει τίποτα. Ορκίσου μου. Στην ψυχή της μάνας μου, που να αναπαύονται τα κοκαλάκια της έρημης εν ειρήνης τους αιώνας των αιώνων. Το χρώμα τους πιο ξανθό κι απ' τα όρημα στάχια. Ο ήχος τους πιο γλυκός κι απ' την καμπάνα της Μητρόπολης, σαν σημάγες μερινός. Χρυσάφι, πετράδια, μάλαμα. Θεέ μου, λες να μας άκουσαν. Τρέχα, τρέχα να θάψεις το κουτί στο κατόρι. Και η δαμπαρό σου και κάτσε πάνω του. Όποιος και να είναι, αν κρυφά άκουσε, δεν πρόκειται να φύγει ζωντανός από εδώ μέσα. Φλόρα! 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 Καλά, καλά! Ακούσαμε! Ακούσαμε! Δεν είναι κανείς εδώ μέσα. Καλημέρα γειτόνισσα. Γιατί αυτός ο σαματάς. Άρχισες να ανοίξεις και... Μήπως κοιμώσουν. Μια φορά αυτή είναι η ώρα του μεσημεριάτικου που ύπνο μου. Τι δώρα κουβαλάς στον πόγο σου. Δεν σου φέρα δώρα, δουλειά σου φέρα. Σου έχω τέσσερα που κάμισα για 8 σεντόνια. Πρόσεξε πως θα τα πλύνεις γιατί είναι απορλαντέζι και κλωστή. Να λείπουν οι συμβουλές. Τι θα ρίξεις εγώ, δεν ξεχωρίζω τα λινά από το μετάξι. Στο μετάξι γεννήθηκα. Και εγώ σου φέρα και τα φρικιά του γαμπρού της Ερασμίας. Δεν θέλουν μεγάλα πράγματα, μουσκεμα και σιδέρωμα. Να τα έχεις έτοιμα το Σαββατόβραδο. Θα δούμε. Πώς θα δούμε, θα θέλουν την Κυριακή. Υπομονή, κούκλα μου. Υπομονή. Αν δεν τα έχεις την Κυριακή, θα τα έχεις την άλλη. Και αν δεν τα έχεις την άλλη, θα τα έχεις τα Χριστούγεννα. Αυτό κάπως γίνεται τα Χριστούγεννα το μεθαύριο. Γιατί δεν μιλάς για μένα. Δεν είμαι ούτε νύφη, ούτε η κουμπάρα. Δεν είμαι ούτε προσκεκλημένη. Καλά λες, ξεχάσανε. Τι με νοιάζει εμένα. Βέβαια, όταν είναι για χαμαλίκι, στη Φλόρα πάει ο νους τους. Όταν είναι για ξεφάρδωμα, την ξεχνάμε. Καλέ, τι μία την τσίπησε αυτή η μεσημεριάτη. Καμιά μίγα. Μόνο που βαρέθηκα να κάνω τη δούλα. Τρέχα στο ποτάμι, τρέχα στο μήλο, τρέχα στο φούρνο, κλειπλίνε σεντόνια, σιδέρωνε σκουτιά. Φτάνει πια. Αρχόντισα γεννήθηκα και αρχόντισα θα ξαναγίνω. Κι όποιου δεν αρέσει, τη βόλτα του. Δεν αφήνεις τις φαντασίες. Μπα, φαντασίες, ε. Έτσι λες. Περίμενε λίγο, γιατί τούτα τα χέρια που λιώσαν στη δουλειά θα γιομίσουν δαχτυλίδια. Ε, καλά, δεν γίνονται θαύματα. Γιατί όχι, εσύ άρχισες δούλα του πατέρα μου και τώρα είσαι ντυμένη στα μετάξια. Και εσύ. Και εσύ στη λάτσα πέρασες τα νιάτα σου και τώρα ορίζεις 10 μέτρα ποστάνι. Ο άντρας μου τα απόκτησε με τη δουλειά του. Ωραία, μαγιαστικός. Τα είχα εμείς οι άλλες που δεν τους έχουμε με στεφάνι, είμαι και ο άντρας σου. Έχει τίποτε παραπάνω από το δικό μου. Σε λίγο θα μας πεις πως ψάρεψε λαγόντες στο ποτάμι. Λαγόντες στο ποτάμι. Νόστιμο θα ήτανε μα την αλήθεια. Ε, λοιπόν, ο δικός μου τα κατάφερε. Τον ψάρεψε. Ορίστε και απόδειξη. Λαγό. Ως το ποτάμι. Ψάρεψε.
Σόρεψε λαγό. Σόρεψε λαγό. Δεν αστείευομαι καθόλου. Και μήπως ο ερευνητικό σου κυνηγά υπέστρεφε στο δάσος. Όχι βέβαια. Ο άντρας μου όμως σήμερα έφερε μια πέστροφα που τη σκότωσε στις πτέρες. Κι αν δεν πιστεύεις, τι θα δω. Ο πέστροφε στο δάσος. Σοβαρά μιλάς, Φλόρα. Και να ήταν μόνο αυτό, δεν σας είπα το σπουδαιότερο. Κι όπως κύβει να προσκυνήσει χοπ το τρίτο θαύμα. Άγγελος Κυρίου με πύρινη ρομφαία του παραδίδει ένα σκαλιστό κουτί. Πήγε ποτέ ο άντρας σου για κυνήγι και γύρισε με χρυσαφικά και πετράδια. Ο αρεμονιαστικός σου σούφερε από το ψάρεμα πολύτιμα πετράδια. Τι θέλεις να πεις. Όμως ο άντρας μου τον βρήκε το θησαυρό. Τον βρήκε σου λέω. Τα έχει χαμένα. Δεν πρέπει να τις πηγαίνω κόντρα, θα την αναρρέψω. Μάλιστα. Ένα κουτί γεμάτο σκαλιστά, δαχτυλίδια, καδένες, βραχιόλια από ατόφιο χρυσάφι. Τι αξίζει το ποστάνι της Ερασμίας ή τα μεταξωτά της Μαριέτας μπροστά στο δικό μου θησαυρό. Τι με κοιτάς. Τώρα θα δεις πώς γελάει όποιος γελάει τελευταίος. Γιατί τραβήχτηκες, μήπως δεν με πιστεύεις. Γιατί να μην σε πιστέψουμε, καλή μου, αφού λες τα πιο λεπτικά πράγματα του κόσμου. Δεν πας να ξαπνώσεις λίγο, Φλόρα, σου χρειάζεται ανάπαυση. Μήπως θέλεις αποδείξεις και γι' αυτό. Περιμένετε λιγάκι και θα δείτε. Μακριά οι μίξες και η κορμή. Η δούλα η Φλόρα πέθανε. Ζήτω η κυρά Φλόρα. Να το έλεγε παρθένα μου και χθες ακόμα είχε τα λογικά της. Ο Θεός δεν αγαπάει τους φτωχούς αν είναι φαντασμένοι. Ήθελέτα και παθέτα. Το είχα πει πως έτσι θα τελείωνε. Είναι η Θεία Τιμωρία. Τι λες να τα πάρω πίσω τα πράγματα. Μέσα στη μανία της μπορεί και να τα κόψει. Α, σκέφτομαι γέλια που θα κάνουν τα κορίτσια στην κρίση. Σαν θα μάθουν τούτη την ιστορία. Και εγώ θα το διαδώσω στην αγορά, χαρτί και καλαμάρι. Έλα, πάμε, πάμε γρήγορα. Γιατί έτσι μια σχέση στις άλλες μου, συμβαίνει τίποτα. Όχι, αλλά πρέπει να φροντίσει λίγο τη γυναίκα σου. Την έφαγε πολύ δουλειά την κακομήρα. Βάλτε τις κομπρέσες, κρύε στο κεφάλι και δώσε και νερόβρα στο φιδέ. Και προπαντός άστινε να ξεκουραστεί. Αν θες τίποτα δεν έχεις παρά να μας φωνάξεις. Γεια σου. Τι πήρε στο λαιμό σου! Γείτονα! Ώσπου να πει κρεμμύδι, οι κυράτσες θα έχουν διαδώσει το χωριό πως τρελάθηκε. Όλοι θα την ρίχνουν με τον δάχτυλο. Τα παιδιά θα την κυνηγάνε με πέτρα. Τι με κοιτάτε! Ξέρεις παιδί μου τι έκανες! Ξέρω πατέρα! Κατάφερα εκείνο που κανείς όταν σήμερα δεν είχε καταφέρει να κρατήσει η γυναίκα μου ένα μυστικό. Και τώρα θα να κοιμηθώ τον ύπνο του δικαίου.